Μάγκες, εγώ πάω ευθέρης στη κουτσά μου. Έλα, πουτρό! Πουτρό, το φέρνει, γάμω τη μάνα του! Γάμω την μπάνα, γάμω το μουνί της Εύας της πουτάνας. Έλα ρε. Good job, Chamber! Good job, Chamber! Γάμω τη μάνα σου, την πουτάνα! Κατηγορή! Έλα ρε, γάμω τη μάνα του, την πουτάνα! One more time, I will fuck everything. Everything για το λόγο πουτάνας, yeah. Hello, Reina, can you just listen to me like 2 seconds? You do nothing on the game. If you go AFK, bro, no one care, okay? Go AFK, no one care, Γάμω το μουνί της μάνας τους νικρούς πουτάνας, για καρκινιάρι. Parle une langue qui existe aussi, fils de pute. Spaghetti in your asshole, πουτάνας, yeah. Ασυλτή. Να σου πεθάνει και εσένα. Mais Reina, open your fucking eyes, frère. Σου γαμάω τη μάνα ρε, σκάσε. Πουτάνας, yeah. Γαμώ τη μάνα. Θα τα σπάσω. Back in a flash. Smoke's up. Feeling sight. Ρε μα... Here. Sage, Sage, are you a monkey? Have a single life worth saving. Internet. What internet ρε bro? What the I don't play then? Χαίρο Μάζαρα. Go play unrated. Γάμω το μόνο και μόνο σου! Πουτάνας γε! Please, Reina, help. I hope your mother dies tomorrow! Καρκίνωμα! No, stop. One enemy remaining. Spike down A. Player standing. Oh shit. Τι έκανε η Raze? Τι έκανε η Raze? Πάνω η Ρένα, έχει πάρει η Ρένα πάνω η Ρένα λέω. Πάτε το. Έλα ρε Sage! Γάμω το μουνί της μάνας σου! Last player standing. No, this is unbelievable. Μπείτε. Τι να πούμε με το Phoenix μετά. Κι άλλο οπ, κι άλλο οπ, κι άλλο οπ, γάμω το μουνί της μάνας σας! Μαλάκα. Τι 65. Γενικός δικός μου δεν πικάρει. Ένας είναι long. Όχι μου! Εγώ το λέω αλλά δεν πάει. Καλά, δεξιά, αριστερά, μπροστά, πίσω, ορθογώνια, γώνια. Το μουνί της μάνας σας! Πάει mental. Δώστε το. Έχει πάει mental το σκασό. Τον έρχομαι. Τον Τούρκο, μην πεθάνεις. Έρχομαι. Ρε μαλάκα! Από το σπεκ. I am under the water. Please help me. Union έχει πάει 120, άντε. Ρε γάμω το μουνί! Δεν βλέπω.